Ανοίγουν τα εσωτερικά νερά της σιωπής και χύνονται τα άστρα της αυγής στη σκοτεινιά του νου μας. Ρέουν σαν φωτεινοί σηματοδότες της συμπατικής νύχτας. Λάμπει μέσα τους το εικαστικό και ποιητικό αριστούργημα του Χαΐνη Δημήτρη Αποστολάκη και του Νίκου Μπράτου, Δρακοδόντι, από τις εκδόσεις Καστανιώτη. Ένα κόμικ με αυτοτελή εικαστική αξία ως ζωγραφική και εικονοποίηση συναισθημάτων, χάρη στο ταλέντο του Μπράτου, που δένει αρμονικά με τον υψηλό ποιητικό λόγο του Χαΐνη, ο οποίος είναι το στιβαρό του υπόβαθρο. Έταξα στην αγάπη μου του δράκοντα, τα δόντι. Τόσο αρμονικά, ώστε μέσα στην πανδημία μιας εισβολής από τα ηλεκτρονικά μέσα άθλιων εικόνων και παραφθαρμένου λόγου, το αποτέλεσμα αυτής της δημιουργικής συνέβρεσης δημιουργεί έναν κανόνα σύζευξης λόγου εικόνας για την υψηλή ποιότητα συναισθημάτων και πνευματικότητας, σαν αυτή που προανήγγειλε ο φιλόσοφος Πλωτίνος. Το ποίημα του πολυτάλαντου Δημήτρη Αποστολάκη δεν είναι ένα απλό παραμύθι σερβιρισμένο ως μαντινάδα. Είναι ένα ρωμαλαίο ποίημα 110-15 σύλλαβων στίχων, το οποίο κουβαλάει κάτι από την υψηλή έμπνευση του αλαφροίσκιωτου του μεγάλου Άγγελου Σικελιανού στις σημερινές συνθήκες της παγκοσμιοποίησης και του τεχνολογικού ολοκληρωτισμού. Είναι ένα μαγικό ποιητικό παραμύθι με ανατρεπτικό περιεχόμενο. Χαστούκίσει το μεταμοντέρνο ψεύδος μας βάζει στην εσωτερική αναζήτηση προς μια πορεία αυτογνωσίας, στο κυνήγι της αλήθειας μέχρι τον Άδη, μιας πνευματικότητας και ψυχικής ανασυγκρότησης με βάση την παράδοση και τη σύγχρονη επιστημονική και φιλοσοφική θεώρηση. Το Δρακοδόντι οδηγεί με παραμυθένιο ρυθμό, μουσικότητα και ποίηση από την αρμονική ενδοσκόπηση του μικρόκοσμου στον μακρόκοσμο, στην αρμονία του σύμπαντος και των δημιουργημάτων που αυτό περιέχει ως ενιαία ολότητα, αυτό που έκαναν οι μεγάλες κοσμογονίες των λαών. Ακούω τη φωνή να με προστάζει πάλι και βγήκα απ' το όνειρο κι από την παραζάλη. Ο Χαΐνης μεταπλάθει το λόγο του ερωτόκριτου με ποιητική μαεστρία για να διαλαλήσει την πνευματική του κοσμοαντίληψη. Ο συνεκτικός ποιητικός λόγος των 110 στίχων αποτελεί τη ραχοκοκαλιά ενός προτάγματος που όλες οι αναζητήσεις και τα ταξίδια με καζαντζακικό τρόπο, αλλά χωρίς μηδενισμό, στροβιλίζονται σε ένα μαγικό κύκλο, αυτόν της άφθαρτης αγάπης και του καθολικού έρωτα. Γι' αυτό το παραμύθι αρχίζει και τελειώνει με τους ίδιους στίχους. Στου πόθου τα σκεπάσματα νύχτα μας τραποβρόντι, έταξα στην αγάπη μου του δράκοντα τα δόντι. Νύχτα μας τραποβρόντι, έταξα στην αγάπη μου του δράκοντα τα δόντι.